Θα μιλήσω με το VAR! Θα μιλήσω με το VAR! Αντώνη! Ο Μανώλης είμαι, έλα Νίκο! Έλα Μανώλη! Τι θες τώρα, γιατί χτύπησε εδώ πέρα για VAR, τι έχει γίνει τώρα? Για να μου πεις αν είναι χέρι ρε, το 24 με το 32 στη φάση. Αντώνη! Το 24, σε ποια φάση ήταν αυτό? Στη φάση τώρα ρε, στον αγώνα ρε! Δεν έβλεπα ρε εσύ! Φώναξε τον Αντώνη ρε! Πήγαινε το πίσω ρε, θα μας δίνουνε ρε, ορίεται όλο το γήπεδο ρε! Έχει κολλήσει εδώ πέρα τώρα! Ρε Μανώλη, την προηγούμενη φάση ρε που είναι χέρι ρε, ναι, μισό λεπτό κύριε, μισό λεπτό, ναι, μιλάω με το VAR. Μιλάω με το VAR. Νίκο, κράτα τους λίγο γιατί έχει κολλήσει το σύστημα όλο εδώ πέρα. Εδώ πέρα γίνεται χαμός ρε Νίκο, έχει 45.000 κουμπιά εδώ πέρα. Πάτα Alt Control. Ναι, μισό λεπτό κύριε, το ξέρω κύριε. Θα αποφανθούμε σε λίγο. Τι θα κάνουμε? Φώναξε τον Περικλή. Δεν είναι ρε, είμαι μόνος μου εδώ. Ο Περικλής έχει πάει τη γυναίκα σούπερ μάρκετ σου λέει, είμαι μόνος μου. Πότε έγινε αυτή, στο δεύτερο ημίχρονο? Τώρα ρε, πριν ένα λεπτό γύρισε το λιγάκι πίσω ρε. Δεν κουνιέται τίποτε εδώ Νίκο. Κράτα τους λίγο. Μανώλη, δεν μπορωσίεται το γήπεδο Μανώλη. Μισό λεπτό κύριε σας είπα. Μισό λεπτό. Φώναξέ τους λίγο. Δεν ξέρουμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν ξέρουμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν ξέρουμε, Νίκο! Επειδή θα μας φάνε ζωντανούς, εσένα, εγώ είμαι στο σχηματάρι στο VAR, δεν έχω πρόβλημα. Στο σχηματάρι είστε σήμερα. Σταμάτα ρε, ακούνε ρε. Τι θες να κάνω εσύ είσαι ο άρχον του αγώνα. Δεν έχω δει τη φάση, έχει σηκώσει ο υπόπτης και θέλω να δω αν το 24 στην κεφαλιά του 32 βάζει το χέρι έτσι και κόβει την μπάλα και μου ζητάνε όλοι χέρι. Τι να κάνω! Σταμάτα ρε παιδί μου, θα βρούμε λύση. Πες κάτι, ντύχ. Θα με θάψουνε εδώ. Όλοι τι μας είπε σήμερα. Δώσε χέρι! Δεν ξέρω, εδώ πέρα είναι κολλημένα όλα. Πατάω update BG, GM4BG, Jimmy Xbox, GM Box, έχει το διάλογο εδώ μέσα. Θα πάρω το τεχνικό. Πάρ' τον σε παρακαλώ. Μισό λεπτάκι κάρτα. κύριε. Μανώλη, σε παρακαλώ βοήθησέ με για να σε βοηθήσω. Δεν γίνεται τίποτα εδώ πέρα. Εγώ δεν αναλαμβάνω καμία ευθύνη εδώ πέρα, μα αφήκαν μοναχώμα εδώ πέρα. Φώναξε τον Ισίδωρο, τον τεχνικό. Έχουμε Ισίδωρο τεχνικό. Κράτα τσι λίγο, φωνάζουνε. Όχι, είναι μια χαρά. Μπορεί να πάρει το χρόνο. Νίκο μου, ηρέμησε αγόρι μου. Έχω καλές τεχνικό. Σε λίγο λύνονται τα προβλήματά μας όλα. Αυτή ξέρει είναι αετή αυτή. Τι γίνεται, γεια σας. Λεβέντη μου, έχουμε πρόβλημα. Έχει κολλήσει το VAR. Θα πέσω να τον φάνει ζωντανό το συνάδελφο κάτω. Τι έχει μέσα, τόνερ έχει. Την αρχή έχουμε ένα πρόβλημα εδώ. Είναι ο συνάδελφος κάτω. Θέλει να δει. Άρα κάτω πρέπει να πάω. Μια στιγμή, για μια στιγμή. Κάτσε Νικόλα, γιατί το βλέπω. Ρε φωτοτυπικό δεν πω ότι είναι αυτό πέρα. Τι έχουν, δεν ξέρω, κάτι κουμπιά λέει, έχουν κάτι. Τα μπλε αυτά δουλεύαν, ήταν αναμένα όλα τα κουμπιά. Δεν έχει τίποτα καφέ πάνω, το έχετε κουνήσει καθόλου. Μην χρεώσει τίποτα εδώ πέρα τώρα. Νομίζω... Αυτό τι είναι εδώ τώρα. Αυτό είναι το control room του VAR. Και εσείς τι είστε? Ο VAR. Κάθεστε λίγο, για μισό λεπτάκι. Μανώλη! Κάτσε, είναι το παιδί εδώ από κάτω. Μανώλη! Άνθρωπε λίγο. Η βίδα από και εδώ πέρα είναι Σταυρωτή 2,75. Τι είναι εδώ? Mανώλη! Κάτσε ρε παιδί μου, ο άνθρωπος εδώ. Κράτα λίγο τον κόσμο εκεί εσύ. Πώς να το κρατήσω Μανώλη, δεν αντέχω άλλο. Θα βάλω τα κλάματα ρε Μανώλη. Κάτσε στο κοβούκλιο. Στα 40 μου ρε Μανώλη. Κάτσε στο κοβούκλιο όπως είσαι και κάνει ότι μιλάς. Μπορώ άλλο Μανώλη, έχω πιεστεί. Κάτσε λίγο εδώ λίγο. Έλα εδώ λίγο σε παρακαλώ, έλα εδώ. Μπέσα τώρα, τι έχεις φάει? Από το πρωί τι έχεις φάει? Στο σπίτι μου. Αν θες να κάνουμε τη δουλίτσα μας, θα μου απαντάς σε ερωτήσεις που σου κάνω. Λοιπόν, τεχνικός είμαι, ξέρω τη δουλειά μου. Τι έχεις φάει το πρωί? Το πρωί μου η γυναίκα με φίλησε στο κεφάλι και έφαγα γαλοπούλα τυρί. Σε σάντουιτς. Ναι. Το τυρί από πάνω είναι γαλοπούλα. Η γαλοπούλα. Ωραία. Τι έγινε? Τι δουλειά έχεις εσύ αγόρι με γαλοπούλα από πάνω να κάτσεις στην κονσόλα? Κάνε τώρα ένα reset, πάτα ένα F5 και πάραμε σε 2 ωρίτσες, εντάξει. Αν δεν έχεις φτιάξει σε 2 ώρες, πήγαινε σπίτι σου και θα το δω αύριο. Νίκο! Ξεκόλλησε!